Αμάν, έτσι θα βγεις έξω. Βέβαια, αγάπη μου. Βέβαια. Δεν κατάλαβες. Τώρα πρέπει να τονώσω το προφάιλ μας. Καλά, έτσι θα το τονώσει το προφάιλ. Ναι, καλέ, τώρα θα γίνω κοντζάμι διοκτήτρια καφέ. Τι λες τώρα. Κοίταξε να δεις. Θέλω να τα κάνω όλα αυτά. Γιατί πρέπει να κάνουμε ένα καλύτερο lifestyle, με πιο σεξάπουλ και καλύτερο προφάιλ. Κατάλαβες. Πρέπει να αρχίσουν να έρχονται όλοι οι άντρες του χωριού. Γι' αυτό πρέπει να γίνω κι εγώ λίγο πιο τολμηρή. Και να έρχονται και τα παλκάρια. Και γιατί όχι, να έρχεται και όλη η αντρική κοινότητα. Αμάν, φωτιά στα μπατζάκια μας. Δεν μας έφτανε η τρέλα της Δημαρχίνας, τώρα έχουμε και την τρέλα της σερβιτόρας. Ωραία. Τι είπες, αγάπη μου, τι μουρμούρισες? Βρε, η πιο καλή γκαρσόνα είμαι εγώ, βρε, γιατί με κέφι όλους τους κερνώ. Στα πεταχτά, μοιράζω 2,5. Εντάξει, το έχεις μάθει το μάθημά σου, αλλά κοίταξε ρε Τίνα μου, λίγο πιο σεμνά, λίγο πιο ταπεινά. Γιατί, αγάπη μου, να κοίτα. Δεν είμαι εγώ σεμνή και ταπεινή, δεν είμαι? Είσαι.